Λοιπόν, για να κλείσει αυτό το κεφάλαιο του γυναικολογικού καρκίνου, θα ήθελα να θυμόμαστε δύο πραγματάκια. Το ένα είναι καλό και το άλλο είναι κακό. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από το κακό. Το κακό στο γυναικολογικό καρκίνο είναι ότι δεν γίνεται εύκολα αντιληπτός. Τα όργανα είναι αθόρυβα, οι οθήκες για παράδειγμα είναι αθόρυβες. Κανείς καταλαβαίνει τι γίνεται στις οθήκες? Όχι. Τις καταλαβαίνουμε μόνο από το αποτέλεσμα που έχουν οι οθήκες, τίποτα άλλο. Ούτε καταλαβαίνουμε τι γίνεται στις οθήκες, ούτε παίρνουμε πρέφα, το ίδιο συμβαίνει και στον τράχυλο, το ίδιο συμβαίνει και στο ενδομήτριο, το ίδιο συμβαίνει και στη μήτρα, κανείς δεν ξέρει ότι υπάρχουν αυτά τα όργανα, οπότε το κακό τους είναι ότι είναι σιωπηλά όργανα και πρέπει να είμαστε σε εγρήγορση. Το καλό είναι ότι μπορούν να έχουν πλήρη ίαση, να γίνουμε τελείως καλά, να είμαστε πάλι υγιείς. Γι' αυτό πρόληψη.